Το Τζιτζίκι και το Μερμήγκι. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας μικρούλης τζίτζικας πολύ φωνακλάς. Όλο το καλοκαίρι δεν σταματούσε να τραγουδάει. Τζιτζιτζι, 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 τζιτζιτζι. Τζι το ένα, τζι το άλλο, τζιτζιτζι το πιο μεγάλο, τζι το τέταρτο τζιτζίκι και χυμάει το τζατζίκι. Έκανε χωρίς σταματημό. Πόσο του άρεσε να κολλάει πάνω στα κλαδιά των δέντρων και να γεμίζει με τη φωνούλα του τα καυτά μεσημέρια του καλοκαιριού. Και όσο πιο πολύ ζέστη έκανε, τόσο πιο δυνατά τραγουδούσε. Τραγουδούσε συνέχεια. Δεν έκανε τίποτα άλλο. Και εκεί που καθόταν στα κλαδιά, έβλεπε στους κορμούς των δέντρων ατελείωτη στρατιά από μερμήγκια που ανεβοκατέβαιναν κουβαλώντας σποράκια. Ίδρωναν από τη ζέστη. Ξεφυσούσαν. Κοκκίνησαν, αλλά δεν σταματούσαν λεπτό τη δουλειά τους. Μια μέρα που ο Τζίτζικας τραγουδούσε και πάλι, ανέμελα σε ένα κλαδί είδε ένα μερμήγκι που είχε σταματήσει να σκουπίσει τον υδρότα του. «Τι κάνεις, μερμηγκάκι μου?» το ρώτησε. «Δεν βλέπεις τι κάνω? Μαζί με τα αδελφάκια μου δουλεύουμε, κουβαλάμε στις φωλιές μας τις προμήθειες για το χειμώνα». Το καλοκαίρι το έφτιαξε ο Θεός για να ξεκουραζόμαστε και να διασκεδάζουμε, φώναξε ο Τζίτζικας. «Παράτα τις δουλειές και έλα παρέα να τραγουδήσουμε ως το πρωί». «Λάθος», είπε το μερμηγκάκι. «Το καλοκαίρι βρίσκουμε τροφή για το χειμώνα. Αλλιώς είμαστε χαμένοι. Το ίδιο να κάνεις και εσύ. Ποιος θα σε βοηθήσει το χειμώνα, μου λες?» «Ο χειμώνας είναι μακριά», απάντησε ο Τζίτζικας. «Τώρα έχουμε καλοκαίρι, τραγούδι και ανεμελιά. Τζιτζιτζι, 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 τζιτζιτζι». Το μυρμήγκι κούνησε το κεφάλι του και συνέχισε το δρόμο για τη φωλιά του, κουβαλώντας το βαρύ φορτίο του. Ο Τζίτζικας συνέχισε να τραγουδάει και να απολαμβάνει το ζεστό ήλιο. Τζιτζιτζι, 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 χαζούλι μερμηγκάκι μου εσύ, τις δουλειές παράτα, σε παρακαλώ, πιάσε το τραγούδι και το χορό. Το μυρμήγκι κοντοστάθηκε ακούγοντας το τραγούδι του Τζίτζικα. Μετά συνέχισε το δρόμο του χαμογελώντας. «Αχ, άμυαλε Τζίτζικα», σκέφτηκε. «Στάσου να έρθει ο χειμώνας και θα δεις». Και πραγματικά το καλοκαίρι δεν έμεινε για πάντα. Ήρθε το φθινόπωρο και μετά ο χειμώνας, ο βαρύς. Τα κλαδιά των δέντρων απέμειναν γυμνά. Ολόκληρη η φύση σκεπάστηκε με χιόνι. Τροφή δεν υπήρχε πουθενά. Το στομάχι του Τζίτζικα γουργούριζε συνέχεια. Φαγητό δεν έβρισκε πουθενά. Πεινούσε σαν λύκος. Και τότε σκέφτηκε το μερμηγκάκι και χτύπησε την πόρτα της φωλιάς του. Εσύ δεν
είσαι ο τραγουδιστής του καλοκαιριού, είπε το μερμηγκάκι, που τον θυμήθηκε. Που μου έλεγες πως πρέπει να τεμπελιάζω. Ναι, μερμηγκάκι μου, καλό, απάντησε ο Τζίτζικας. Αλλά τώρα πεινάω. Με το τραγούδι δεν βρήκα χρόνο να μαζέψω τίποτα για το χειμώνα. Σε παρακαλώ, δώσ' μου λίγα σποράκια. Ρίξ' το και πάλι στο τραγούδι που ξέρεις μπορεί να σου κόψει την πείνα, είπε το μερμήγκι και του έκλεισε την πόρτα της φωλιάς του. Και ο τραγουδιστής ο Τζίτζικας γύρισε στη φωλιά του πεινασμένος, χωρίς να ξέρει τι να κάνει. Το μόνο που ήξερε ήταν πόσο δίκιο είχε το μερμηγκάκι.